Λοιπόν, όπως είπε η Χριστιανά Ραμανοκώστας Χριστοφίκη, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο ΔΕΠΑΚ, στο Διεθνές Ινστιτούτο Κύπρου για την Περιβαλλοντική και Δημόσια Υγεία. Και θα μιλήσω τα επόμενα 10-15 λεπτά για μερικές σκέψεις για τη δημοσιογραφία στον τομέα της υγείας, το οποίο είναι φυσικά τεράστιο και είμαι σίγουρος ότι εσείς, κατά πάσα πιθανότητα, γνωρίζετε πολύ περισσότερο από μένα για το συγκεκριμένο. Όμως η προσπάθεια μου να δώσω κάποιες σκέψεις παρά οτιδήποτε άλλο από την δική μου εμπειρία, την δική μου πλευρά. Ξεκινώντας, θα ήθελα πρώτα να αποτυπώσω την σημαντικότητα του τομέα της δημοσιογραφίας στην υγεία. Ο τομέας της υγείας φυσικά και της δημόσιας υγείας είναι ένας τομέας που μας αγγίζει όλους και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν κέριο ρόλο στη διάχυση πληροφοριών για την υγεία, ενώ ταυτόχρονα επηρεάζουν τις συμπεριφορές των ανθρώπων και έτσι κατ' επέκταση την υγεία τους. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η χρήση των στατίνων, των φαρμάκων για τη μείωση της χολυστερόλης στο αίμα, όταν μερικά χρόνια πέραν των 200.000 ατόμων στην Αγγλία, με βάση μελέτη που έγινε, σταμάτησαν να παίρνουν τα φάρμακά τους, όταν είχαν δημοσιευτεί 2 άρθρα τα οποία κριτήκαραν την ευρεία χρήση των στατίνων. Άλλα παραδείγματα, πάρα πολλά, αποφάσισε κάποιον να κάνει κάποιο screening test για τον καρκίνο, κολονοσκόπηση, μαστογραφία κτλ. Άρα αυτά τα άρθρα επηρεάζουν τις συμπεριφορές των ανθρώπων. Σκοπός λοιπόν είναι να δίνονται τα σωστά μηνύματα στο κοινό, με απότερο στόχο φυσικά την βελτίωση της υγείας και την πρόληψη ασθενειών. Και για να γίνει αυτό χρειάζεται μια καλή συνεργασία μεταξύ ερευνητών και δημοσιογράφων. Και η συνεργασία αυτή έχει αμφίδρομα ωφέλη. Από τη μια πλευρά για τον δημοσιογράφο, αφού έχει πρόσβαση στην πληροφορία και στους ειδικούς στο συγκεκριμένο θέμα. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τους ερευνητές αυτή η συνεργασία, διότι είναι ένα μέσο για να προωθηθεί η δουλειά τους πέραν από τον στενών κύκλων της ερευνητικής κοινότητας, στο ευρύτερο κοινό, και να δίνεται ευκαιρία να δοθούν ακριβείς και επίκαιρες πληροφορίες στον κόσμο, αλλά και στα κέντρα λήψεων αποφάσεων. Ο τομέας της υγείας φυσικά έχει να κάνει με ευαίσθητα και πολύπλοκα θέματα που είναι πολυθεματικά, κάτι που, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είναι μία από τις προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Οπότε, για να γίνει αυτό σωστά, χρειάζονται αξιόπιστες πηγές στατιστικών δεδομένων και βάσεις δεδομένων σε θέματα υγείας, είτε αυτά είναι επίσημα δεδομένα από κρατικές υπηρεσίες, είτε δεδομένα από ανεξάρτητους οργανισμούς. Στα εργαλεία που έχουμε διαθέσιμα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν έχουν προσθεθεί και συστηματικές ανασκοπήσεις, οι οποίες σκοπόν έχουν να συνθέσουν μια σειρά άρθρων σε ένα συγκεκριμένο θέμα, χρησιμοποιώντας στατιστικές μεθόδους που έχουν αναπτυχθεί για αυτό το σκοπό, για να συνδυάσουν όλες αυτές τις μελέτες, αφού τους δώσουν μια συγκεκριμένη βαρύτητα με βάση κάποια κριτήρια που χρησιμοποιούνται, για να βγει τελικά ένα τελικό αποτέλεσμα, αντί να βλέπουμε την κάθε μια μελέτη ξεχωριστά. Και αυτό είναι ένα εργαλείο που έχουμε στη διάθεσή μας για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πολλές φορές των μεγάλων αριθμών μελετών που υπάρχουν για ένα συγκεκριμένο θέμα, πολλές φορές με αντικρουόμενα αποτελέσματα. Καμιά φορά δίνονται νέα αποτελέσματα στην βιβλιογραφία, χωρίς να αναφέρονται σημαντικά στοιχεία για την έρευνα, όπως ο τύπος της μελέτης, το στατιστικό δείγμα, και χωρίς να δίνονται στα πλαίσια της τρέχουσας γνώσης. Οπότε από εμάς χρειάζεται να γίνει, από τους δημοσιογράφους, να γίνει μια αντελεχή ανασκόπηση της υπάρχουσας γνώσης, για να αποδοθούν στο τέλος της ημέρας τα γεγονότα σωστά και να βοηθηθεί ο αναγνώστης να καταλάβει τη σημαντικότητα των νέων πληροφοριών, αξιολογώντας την επιστημονική τους αξιοπιστία με βάση και με την τρέχουσα γνώση. Ένα άλλο δεδομένο που έχουμε τις μέρες μας είναι φυσικά ανάπτυξη του διαδικτύου, της διαδικτυακής αρθρογραφίας,
με τις πολλές προκλήσεις που έχει, αλλά σίγουρα και τις ευκαιρίες που προσφέρει, που πρέπει να εκμεταλλευτούμε όσο μπορούμε. Φυσικά γνωρίζετε καλύτερα από εμάς ότι υπάρχουν διάφορα προβλήματα και προκλήσεις. Οι δημοσιογράφοι δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, πολλές φορές σε διάφορους προορισμούς, ότι υπάρχει αυτή η εργασιακή καταπώνηση. Ο χρόνος είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, μια σημαντική πρόκληση, η έλλειψη χρόνου. Και πολύ περισσότερο για μένα το εύρος που πρέπει να δημοσιογράφουν να καλύψει, από το πολιτικό ρεπορτάζ στα θέματα υγείας, σε οποιαδήποτε άλλη θεματολογία πρέπει να ασχοληθούν. Και συχνά πρέπει να ισορροπούν διάφορους στόχους που υπάρχουν, κάποτε ίσως και αντίθετους ο ένας προς τον άλλο, το να γίνει ένα άρθρο σωστά με ακρίβεια, αλλά και το να γίνει με μια ορισμένη ταχύτητα για να μπορέσει να πει έξω άμεσα. Μέσω οποιοδήποτε άλλων περιορισμών ίσως να υπάρχουν, οικονομικά μέσα κτλ. Ένα άλλο σημαντικό πρόβλημα που κατά τη δική μου άποψη ίσως να υπάρχει είναι η έλλειψη εξειδικευμένης γνώσης, το οποίο συνάδει με το ότι είπαμε προηγουμένως ότι ένας δημοσιογράφος πρέπει να καλύψει τα πάντα. Οπότε με την έλλειψη εξειδικευμένης γνώσης και εκπαίδευση στη συγκεκριμένη θεματολογία, ένας δημοσιογράφος μπορεί να μην είναι εξοικειωμένος με στατιστικές έννοιες, με στατιστική ορολογία, με ορολογία, τη ιατρική ορολογία κτλ. Οπότε αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε. Και τέλος, η παραπληροφόρηση, παρόλο που οι πληροφορίες είναι διαθέσιμες, πολλές φορές, όπως γνωρίζετε, υπάρχει λαθασμένη πληροφόρηση, ανεξάρτητα από το αν αυτή είναι επίτηδες ή όχι, και γι' αυτό χρειάζεται από όλους μας ιδιαίτερη προσοχή στο τι διαβάζουμε, ειδικά στο διαδίκτυο. Μετά ήθελα να σταθώ σε ένα παράδειγμα, δίνοντας αυτή που είπαμε πριν, ότι υπάρχουν πολλά ίσως και αντιθετικά αποτελέσματα στη βιβλιογραφία. Όλοι μας ξέρουμε ότι μπορεί να ακούσουμε τη μια μέρα κάτι ότι είναι καλό για μας και την άλλη όχι. Εδώ είναι ένα άρθρο στο American Journal of Clinical Nutrition, το οποίο παρουσιάζει κάποιες εκτιμήσεις επίδρασης στο ρίσκο για καρκίνο ανασυστατικό, για μερικά συστατικά, κρασί, κατανάλωση ντομάτας κτλ. Και κάθε ένας από τους κόκκινους κύκλους εδώ αντιπροσωπεύει μία μελέτη, με τις μελέτες που φαίνονται στα αριστερά της γραμμής να αντιπροσωπεύουν μελέτες που έδειξαν ότι το συγκεκριμένο συστατικό είναι προστατευτικό για τον καρκίνο, και στα δεξιά της γραμμής ότι προκαλούν καρκίνο. Οπότε βλέπουμε ότι πολλά από αυτά σε μία μελέτη δείχνουν θετική επίδραση, σε μία μελέτη δείχνουν αρνητική επίδραση. Οπότε όταν βγει μια νέα μελέτη πρέπει να την βλέπουμε και σε συνδυασμό με την τρέχουσα γνώση που υπάρχει, για να μπορέσουμε να την αξιολογήσουμε κατάλληλα. Και φυσικά πολλά άλλα παραδείγματα. Ακούμε ότι ο καφές είναι ωφέλιμος για τον διαβήτη ή όχι, η χρήση των κινητών σχετίζεται με τον καρκίνο στον εγκέφαλο ή όχι, ωφέλη του ηλεκτρονικού τσιγάρου ή ότι είναι μεγάλος κίνδυνος για την δημόσια υγεία, γενετικά τροποποιημένα προϊόντα κτλ. Οπότε χρειάζεται προσοχή και χρειάζεται να δούμε την βιβλιογραφία στο σύνολό της για να μπορέσουμε να έχουμε έτσι μια σωστή εκτίμηση του τι γίνεται. Υπάρχουν φυσικά και διάφορες άλλες προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Ένα από αυτό είναι η διαφορετική γλώσσα που χρησιμοποιούν οι δημοσιογράφοι και οι ερευνητές. Και η προσπάθεια είναι να μπορούν να επικοινωνούν οι ερευνητές με τους δημοσιογράφους, μιλώντας κοινή γλώσσα, για να μπορεί στο τέλος της ημέρας να δοθεί το σωστό μήνυμα στο κοινό, που όπως είπαμε είναι και ο πρώτος σκοπός. Υπάρχουν όμως και διαφορετικές προτεραιότητες. Για τους επιστήμονες μπορεί συχνά να θέλουν να είναι όσο το δυνατό λεπτομερείς, με τεχνικές λεπτομέρειες και ακριβείς. Όμως από την πλευρά των δημοσιογράφων των άρθρων, εκτός ότι πρέπει να είναι ακριβή, πρέπει να είναι ενδιαφέρον, κατανοητό και ίσως και ψυχολογικό σε κάποιες
φάσεις για να είναι προσιτό στο κοινό. Ξέρω ότι πολλοί τεχνικές πληροφορίες είναι ανιαρές για την πλειονότητα των αναγνωστών. Όμως, πολλές φορές σε έναν βαθμό είναι αναγκαίες για να μπορεί να αποδοθεί η μελέτη σωστά. Οπότε πρέπει να βρεθούν οι μηχανισμοί για να γίνει ένας συνδυασμός των δύο, να αποδοθούν σωστά κάποια μηνύματα, διατηρώντας το να είναι κάτι ενδιαφέρον και ευανάγνωστο. Χρειάζονται να βρεθούν οι σωστές πηγές, αλλά και ανάλογη πρόσβαση σε ειδικούς. Και ερώτηση εδώ θα ήταν ποιοι είναι αυτοί, είναι οι γιατροί, είναι οι επιδημιολόγοι, είναι άλλοι. Οπότε ανάλογα με το θέμα που έχουμε, ο ειδικός μπορεί να είναι όχι ο γιατρός, αλλά κάποιος άλλος. Οπότε χρειάζεται προσοχή. Πολλές φορές καταφεύγουμε ότι επειδή κάποιος είναι γιατρός, σημαίνει ότι γνωρίζει τα πάντα και σε όλα τα επίπεδα. Οπότε πρέπει να βρούμε και να έχουμε σωστή πρόσβαση στους ειδικούς. Επίσης, αυτό που είπαμε πριν, ότι όταν χρησιμοποιούνται στατιστικές, ειδικά που προκύπτουν από νέες μελέτες, φυσιογραφικά άρθρα, σημαντικό είναι να αποδίνονται στα πλαίσια της τρέχουσας γνώσης, είτε με κάποια βιβλιογραφική ανασκόπηση, είτε με κάποιο άλλον τρόπο. Και έτσι έχω βάλει κάτω κάποια πράγματα που ίσως να θεωρούνται καλές πρακτικές. Το ένα είναι ότι πρέπει να είναι evidence-based. Χρειάζεται να γίνει μια καλή βιβλιογραφική ανασκόπηση, αξιολόγηση των δεδομένων υπό το πρίσμα της ήδη υπάρχουσας ερευνητικής γνώσης και δεδομένων. Ακούμε για evidence-based medicine, οπότε πρέπει να γίνει με βάση αποδεικτικών στοιχείων για να μπορεί να τεκμηριωθεί η οποιαδήποτε άποψη δίνεται. Και αυτό, όπως είπαμε, δεν σημαίνει ότι το άρθρο πρέπει να απαραίτητα να είναι ανιαρό, αλλά πρέπει να γίνει ένας καλός συνδυασμός αποδεικτικών στοιχείων, τεχνικών λεπτομεριών και εξιστόρησης. Υπάρχει διαφάνεια στις πηγές, που βρήκαμε τι, και χρειάζεται να έχει αξιοπιστία και ακρίβεια, χρησιμοποιώντας σωστά στοιχεία και δίνοντας σωστή ερμηνεία, για να μπορέσουμε να δώσουμε στους αναγνώστες αμερόληπτες και βασισμένες σε αποδεικτικά στοιχεία πληροφορίες, στα πλαίσια που μπορούν να αξιολογήσουν τη σημασία του άρθρου ή του κειμένου που διαβάζουν. Οι πηγές, εκτός από έγκυρες, καλό είναι να χρησιμοποιούμε πολλαπλές και ποικίλες πηγές, ή αν χρησιμοποιούμε μηχανές αναζήτησης, να χρησιμοποιούμε διάφορες μηχανές αναζήτησης για να μπορέσουμε να δούμε διαφορετικές σκοπιές και να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχουμε χάσει κάποια από τα άρθρα που πρέπει να δούμε. Διασταυρώνουμε τις πληροφορίες που βρίσκουμε και φυσικά αποκλείουμε πηγές που περιέχουν οποιαδήποτε είδος προπαγάνδας. Σημαντικό, με βάση και το προηγούμενο πρόκληση που αναφέραμε, είναι η εκπαίδευση. Καλό θα ήταν να γινόταν έτσι μια εντελεχής εκπαίδευση στη θεματολογία αυτή, όπως είναι η σειρά των σεμιναριών που γίνεται τώρα, που θεωρώ ότι είναι αφάνταστα χρήσιμη. Και ίσως σε μετέπειτα φάση θα μπορούσαμε να δούμε, ανάλογα με το ενδιαφέρον, να γίνουν μικρά μονοήμερα ή διήμερα σεμινάρια σε κάποια πιο τεχνικά θέματα, όπως evidence-based medicine, ανάγνωση, κατανόηση της επιστημονικής βιβλιογραφίας, ποσοτική έρευνα κτλ., ανάλογα και με τις ανάγκες που υπάρχουν. Καλή πρακτική θα ήταν να υπάρχει δημοσιογραφική πρόσβαση σε ακαδημαϊκά περιοδικά και βάσεις δεδομένων, όπως το Eureka Alert, Nature, Science Direct, τα οποία είναι αξιόπιστα και θα μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση. Και επίσης να γίνεται ενημέρωση των δημοσιογράφων, όπως και των ερευνητών, από δελτία τύπου και tweets από έγκυρα επιστημονικά περιοδικά, το Nature, το Science, το JAMA, New England Journal of Medicine, όλα αυτά τα περιοδικά έχουν δικά τους δελτία τύπου που επικαιροποιούνται συνεχώς, και tweets, το οποίο θα ήταν ίσως χρήσιμα για μας.
Επιπρόσθετα, χρειάζεται να έχουμε κριτική σκέψη, αξιολογούμε τις πληροφορίες που βρίσκουμε, ελέγχουμε το συγγραφέα, την προέλευση της σελίδας, αν είναι διαδικτυακά, τη βιβλιογραφία της πληροφορίας. Αν είναι αποτελέσματα μιας συγκεκριμένης μελέτης, αξιολογούμε τι είδους μελέτη είναι. Είναι μια κλινική έρευνα που θεωρείται στην κορυφή της πυραμίδας αξιοπιστίας ή είναι κάτι άλλο, ένα απλώς case study. Μιλούμε για κάποιο έβριμα, είναι μια άποψη, μια προκατάληψη, προπαγάνδα. Μιλάμε για συσχέτιση, δείχνουμε απλώς μια συσχέτιση του Α με το Β ή οι συγγραφείς μιλάνε για αντιότητα, το Α προκαλεί το Β. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε για να μπορέσουμε να το αποδώσουμε και εμείς στη συνέχεια. Και δεν ξεχνάμε ότι οι επιστήμονες είναι άνθρωποι με τις δικές τους προκαταλήψεις, υποθέσεις και σε κάποιες φάσεις πιθανές συγκρούσεις συμφερόντων. Οπότε πρέπει να έχουμε αυτή την κριτική σκέψη για το τι βλέπουμε πριν να το προωθήσουμε παρακάτω. Επίσης, όπως γνωρίζετε, υπάρχει τάση υπερβολής των αποτελεσμάτων και της σημασίας τους και από τους ερευνητές και ίσως και από τους δημοσιογράφους. Και παρόλο που δεν το είχα δει προηγουμένως αυτό, προετοιμαζόμενος για την παρουσίαση εδώ, βρήκα μια μελέτη που δίνει τη μεγαλύτερη υπερβολή να προέρχεται από τα δελτία τύπου εντός των πανεπιστημιακών ερευνητικών κέντρων. Πολλά από αυτά τα κέντρα έχουν δικές τους ομάδες που ετοιμάζουν δελτία τύπου και με βάση το συγκεκριμένο άρθρο η μεγαλύτερη υπερβολή στις επικεφαλίδες και στο να μεγαλοποιούνται κάποια αποτελέσματα προέρχονται από αυτές τις ομάδες. Μπορεί να είμαστε προσεκτικοί στις επικεφαλίδες και φυσικά και εμείς με τη σειρά μας χρησιμοποιούμε επικεφαλίδες που δεν είναι συγχυστικές και δεν παραπλανούν τον αναγνώστη. Έχουμε κανάλια επικοινωνίας μεταξύ της επιστημονικής και της δημοσιογραφικής οικογένειας, οπότε χτίζομαι σε αυτή τη συνεργασία μεταξύ των ερευνητών και των δημοσιογράφων. Κάνουμε αναφορές σε επίσημες στατιστικές, αλλά ακόμη και σε αυτές προσπαθούμε να κάνουμε κάποιον έλεγχο των στοιχείων. Καλή χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης που είναι πλέον διαθέσιμα. Και επίσης σημαντικό είναι να ξέρουμε ότι οι επιστήμες υγείας αναπτύσσονται αργά. Δεν είναι κάτι που από τη μια μέρα στην άλλη βρήκαμε τη θεραπεία του καρκίνου. Οπότε με αυτήν την έννοια χρειάζεται να αναγνωριστεί στα διάφορα άρθρα που γράφουμε η σταδιακή ανάπτυξη της γνώσης. Είναι ένα επιπρόσθετο αποτέλεσμα σε συνδυασμό με όλα τα άλλα που υπάρχουν για το συγκεκριμένο θέμα μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οπότε οποιαδήποτε νέα αποτελέσματα δίνονται στο πλαίσιο της τρέχουσας γνώσης. Και μερικές φορές αυτή η αβεβαιότητα, τα συγκρουόμενα αποτελέσματα, ίσως να είναι και η είδηση που πρέπει να βγει προς τα έξω, ότι υπάρχει αυτή η αβεβαιότητα. Μέχρι τώρα είχαμε αυτά τα αποτελέσματα, αυτή η μελέτη λέει κάτι διαφορετικό ίσως, για να μπορέσει και ο αναγνώστης να κρίνει ανάλογα τα νέα αποτελέσματα σε συνδυασμό με την τρέχουσα γνώση. Και αυτές είναι κάποιες από τις πηγές που είχα χρησιμοποιήσει και αυτή είναι η παρουσίασή μου. Άρα σας ευχαριστώ και νομίζω έχουμε χρόνο για κάποια συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κώστα, για την παρουσίαση.